Κλονισμό του πολιτικού κόσμου προκαλεί η κατάθεση στη Βουλή νομοσχεδίου από το Νομοθετικό Συμβούλιο του Κοινοβουλίου. Αντικείμενο του νέου σχέδιου νόμου, που πρόκειται στο άμεσο μέλλον να τεθεί προς ψήφιση, οι ηθικοί, οικονομικοί και μορφωτικοί κανόνες που θα πρέπει να διέπουν τη ζωή των συμμετεχόντων στα κοινά. Οι νέες ρυθμίσεις χαρακτηρίζονται ανάλογες με αυτές που εισήγαγε ο Σόλωνας στην αρχαία Αθήνα. Κανόνες που χωρίζονται κατά κατηγορίες δημόσιων λειτουργών, για παράδειγμα ερετών ή μόνιμων πολιτικών, νομοθετών, δικαστών, ελεγκτών, ακόμα και κανόνες που αφορούν λειτουργούς του ιδιωτικού τομέα, όπως για παράδειγμα δημοσιογράφους και εκδότες, ξαφνιάζουν τον πολιτικό κόσμο εξαιτίας της αυστηρότητάς τους. Κοινός κανόνας που περιλαμβάνεται στην εισήγηση και αφορά όλους τους δημόσιους λειτουργούς είναι η οικονομική αποζημίωση, που εξισώνεται με το χαμηλότερο μισθό του δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Άλλοι κανόνες είναι: συμμετοχή σε όλες τις βαθμίδες της δημόσιας εκπαίδευσης. Φοιτηση θητεία σε παραγωγικές διαδικασίες. Επιγραμματικά αναφέρουμε: 1 έτος ως βιομηχανικός εργάτης, 1 έτος σε αγροτικές εργασίες, 1 έτος σε κοινωνικές υπηρεσίες, 1 έτος σε διευθυντική θέση σε μονάδα παραγωγής ή υπηρεσιών. Δωρεάν υποχρεωτική διαμονή σε περιβάλλον αντίστοιχο του επίπεδου ζωής του 50% της κοινότητας που υπηρετούν ή εκπροσωπούν. Όλοι οι λειτουργοί οφείλουν να κληροδοτήσουν τη συνδιαχείριση της ατομικής τους ιδιοκτησίας στην πολιτεία για όσον καιρό ασκούν τα καθήκοντά τους. Η κοινωνική συναναστροφή δημόσιων λειτουργών και πολιτευόμενων με εκπροσώπους κοινωνικών τάξεων όπως επιχειρηματίες και συνδικαλιστές απαγορεύεται ρητά. Οι εισηγήσεις φορέων κατατίθενται γραπτά, μελετώνται και απαντώνται εντός χρονοδιαγράμματος. Χωρίς αμφιβολία, το πολίτευμα έχει υποπέσει σε βαθύ τέλμα. Το ατομικό αποθεώνεται και μεγεθύνεται ως υπέρτατο σκοπό σε βάρος του συλλογικού, το οποίο καταρακώνεται και βιάζεται λειτουργώντας τη συνείδηση του πολίτη ως ιδανικός στόχος λαιλάτισης. Στην ουσία αναφερόμαστε σε έναν μη πολιτισμό και μια μη κοινωνία. Έννοιες οι οποίες στην κατάπασή τους προποθέτουν την ανάπτυξη και πρόοδο του συλλογικού. Κάτω από αυτές τις συνθήκες, μια διαδικασία μεταρρύθμισης είναι επιβεβλημένη, εφόσον θα στοχεύει στις γεννησιουργούς αιτίες της κοινωνικής αποσύνθεσης. Ιστορική χαρακτηρίζεται η απόφαση στην οποία κατέληξαν τα κομμουνιστικά κόμματα κατά την Ευρωπαϊκή Συνδιάσκεψη που διεξάγεται κάθε 2 χρόνια στο Λονδίνο και σύμφωνα με την οποία διαγράφουν τον όρο Επανάσταση από τις θεμελιώδεις αρχές τους. Αφετηρία των συμπερασμάτων υπήρξε η ανάλυση του Διεθνούς Κέντρου Μαρξιστικών Ερευνών, το οποίο σε μια εφόλης της ύλης κριτική αξιολόγηση των επαναστάσεων του 20ου αιώνα κατέληξε ότι οι επαναστάσεις ουδέποτε αποτέλεσαν συνειδητή επιλογή μεγάλων πληθυσμιακών ομάδων για μεταστροφή της κοινωνίας, αλλά περισσότερο αποτέλεσαν την αναγκαία αυτοάμυνα σε ακραίες μορφές καταπίεσης. Ως αναγκαίες πράξεις αυτοάμυνας περιγράφονται οι επαναστάσεις, οι οποίες όμως, όπως αναφέρεται, δεν αποτελούν το πλέον γόνιμο έδαφος για την ανάπτυξη της ανθρώπινης συνειδητότητας σε θέματα συλλογικότητας και σοσιαλισμού. Οι εκπρόσωποι του Ελληνικού Κομμουνιστικού Κόμματος αποχώρησαν, χαρακτηρίζοντας τη συνδιάσκεψη προδοτική ως προς τους στόχους και τις αρχές που οφείλουν να υπηρετούν οι κομμουνιστές. Ακολούθησε δρυμία κριτική προς την ηγεσία του Ελληνικού Κόμματος, με υπόνοιες ότι έχουν παρισφρήσει σε αυτό προσωπικότητες που έχουν στόχο την απομόνωσή του από την κοινωνική πρωτοπορία και από ολόκληρη την κοινωνία. Με αφορμή την αποχώρηση της ελληνικής αντιπροσωπείας, η απόφαση της συνδιάσκεψης αναφέρει χαρακτηριστικά: η απομόνωση των κομμουνιστών από το φυσικό χώρο δράσης τους, που είναι το ευρύτερο ανατρεπτικό κίνημα το οποίο θα όφυλαν να οργανώνουν και να ισχυροποιούν, και η μετατροπή τους σε ουραγούς συντεχνιακών διεκδικήσεων, θα έπρεπε να καταγράφεται μόνο ως επιτυχία της υπάρχουσας τάξης πραγμάτων και της οπισθοδρόμησης. Και η απόφαση καταλήγει: επανάσταση είναι η καθημερινή επιδίωξη του ατόμου και των οργανωμένων ομάδων για κοινωνική δικαιοσύνη, αξιοπρέπεια, αλληλεγγύη και ευημερία από το μικρό κόσμο της οικογένειας μέχρι και την παγκόσμια κοινότητα. Η συνύπαρξη, η ειρήνη και η βιώσιμη ανάπτυξη είναι οι στόχοι που μπορούν να επιτευχθούν με τη μόρφωση, την αυτοοργάνωση των μικρών κοινωνικών ομάδων, τις διαρκείς κοινωνικές παρεμβάσεις σε όλα τα επίπεδα δομών, την επιβολή νέων δομών όταν αυτό απαιτείται.